και δεν το βάζω κάτω. Στηριχτείτε πάνω μου. Αυτό μάλιστα. Με ένα νέο μπράτσο κοντά μου, ας κοπιάσουν τα χρόνια τις σκάλες. Και μάλιστα, χωρίς μπαστούνι. Έτσι. Με τη δύναμη των ποδιών μου. Με τη δύναμη των δυο μου εγγονών. Έτσι. Θαύμα, τι ζωντάνια, τι φωτιά. Έγινε άλλη. Σας ευχαριστώ με την δύναμη της ψυχής μου. Ποτέ δεν θα μπορέσω να σας ξεπληρώσω αυτό που κάνατε εδώ πέρα. Μα κι εγώ χαίρομαι. Στο Βάτος είμαι αληθινός καλλιτέχνης. Και τίποτα δεν με ευχαριστεί περισσότερο από τον εκατανικό της δυσκολίας. Για το μόνο που λυπάμαι είναι πως από εδώ και πέρα τα πράγματα θα παραγίνουν εύκολα. Πιστεύετε ότι περάσαμε το δύσκολο? Οπωσδήποτε. Ο κίνδυνος ήταν στην πρώτη συνάντηση. Αν σε εκείνο το φιλί μου έλειπε συγκίνηση και την άφηνα να με δει, πηγαίναμε χαμένοι. Εγώ όμως την έσφιξα στην αγκαλιά μου τόσο, ώστε να την κάνω να κλάψει. Τα μάτια θολωμένα από τα δάκρυα και 20 χρόνια απόσταση βοηθάνε πολύ. Από εσάς δεν μου κάνει εντύπωση. Είσαστε συνηθισμένος και στην άμα έχετε και την ψυχραιμία του καλλιτέχνη. Η κοπέλα όμως είναι μια αργάρια. Φέρθηκε θαυμάσια. Ναι, δεν τα κατάφερε άσχημα η κοπέλα. Έχει ταλέντο. Ειδικά η σκηνή των αναμνήσεων ήταν πολύ συγκινητική. Η μικρή εκκλησία, η γωνιά, το παράθυρο, το κλαρί της αγριακλαδιάς. Αφού εγώ που της τα είχα διοικηθεί, μου ήρθε να τραχύτητα. Ως εκεί καλά τα πήγαμε. Όμως έπειτα, εκείνος ο λιγμός αν έπεσε στην αγκαλιά της γιαγιάς. Και τι έχετε να πείτε εκείνο το λιγμό? Δεν ήταν φυσικός? Παρά ήταν φυσικός. Αυτό είναι το κακό. Με τις γυναίκες ποτέ κανένας δεν ξέρει. Τους ετοιμάζεται μία σκηνή όσο γίνεται καλύτερα υπολογισμένη. Και ξαφνικά όταν έρθει η στιγμή, βάζουν την καρδιά στην υπόθεση και τα κάνουν θάλασσα. Πρέπει κανείς να έχει το νου του. Έχετε δίκιο. Καταλαβαίνω. Είναι τόσο νέα, τόσο αυθόρμητη. Μπορεί να προδοθεί χωρίς να το θέλει. Και με αυτό το μνημονικό της γιαγιάς, όσο λιγότερο τις αφήνουμε μόνες, τόσο το καλύτερο. Και τώρα τι σκέφτεσαι να κάνει? Ότι είναι φυσικό σε τέτοιες περιστάσεις. Η οικογενειακή βεγγέρα, οι αναμνήσεις, τα ταξίδια. Μήπως ξεχάσατε καμία λεπτομέρεια? Έννοια σας. Όπου λείπει η γεωγραφία, συμπληρώνει η φαντασία. Μονάχα εσείς φροντίστε ώστε η βεγγέρα να μην παραταθεί πολύ για κάθε ενδεχόμενο. Και αν ξεπεραστεί αυτή η πρώτη νύχτα, τότε πια δεν έχουμε φόβο. Σοπάστε. Μονάκι σου! Δεν με χρειάζεται. Ξέρει το σπίτι καλύτερα από μένα. Πώς σου φαίνεται λοιπόν η μικρή αντίζηλος? Είναι χάρμα. Ξέρεις να διαλέγεις. Δυο πράγματα έχει που με μαγεύουν. Μόνο δύο. Για πες μου το πρώτο. Το πρώτο. Αυτή η τόση φυσικότητα που μιλάει τα ισπανικά. Δεν ήταν Εγγλέζοι οι γονείς της? Να σου πω, γιαγιά μου. Οι γονείς της ήταν Εγγλέζοι. Ωστόσο ο παππούς της ήταν Ισπανός. Αμέ έτσι εξηγείτε λοιπόν. Είναι η γλώσσα των παιδικών χρόνων των παραμύθιων. Τι παιδικά χρόνια και τι παραμύθια. Για μια γυναίκα που αγαπάει, η μόνη αληθινή γλώσσα είναι αυτή που μιλάει ο άντρας της. Και αυτό είναι που μου αρέσει εμένα. Πολύ σωστά. Και το δεύτερο? Το δεύτερο, είμαι σίγουρη ότι ούτε εσύ δεν το έχεις πάρει λύση. Είναι κάτι που λίγες γυναίκες το έχουν. Το βλέμμα της είναι ακόμα πιο όμορφο από τα μάτια της. Δεν το έχεις παρατηρήσει? Καλά έλεγα πως κάτι έχει αυτή η κοπέλα. Κάτι. Όμως δεν ήξερα ακριβώς τι. Να λοιπόν που το μαθαίνεις. Και μάθε να εκτιμάς ό,τι είναι δικό σου. Το είπες? Ποιο? Τι, κανένα μυστικό? Το που δεν ετόλμησα να σου θυμίσω ποτέ στα γράμματά μας. Ξέρεις, εκείνη τη στενή νύχτα. Σαν έφυγες. Καταλαβαίνεις. Ο παππούς δεν ήξερε τι έκανε, τα είχε χαμένα. Έλα πια Ευγενία, φτάνει με θλιβερές αναμνήσεις. Πάλι καλά που μπόρεσες και πορεύτηκες μονάχος. Σκληρό πράγμα ένα παιδί μοναχούλη του στον κόσμο. Αν η ζωή σε παράσαινε σε κακούς δρόμους. Ο παππούς έκανε αυτό που έπρεπε. Και αν του χρωστάω σεβασμό και ευγνωμοσύνη, είναι για τούτο εδώ το χέρι που με έκανε άνθρωπο μέσα σε μια νύχτα. Ευχαριστώ, παππού. Λίγο πιότερο ψημένη, μα όμως κομπολάει. Εμπρός λοιπόν να περάσουμε όλοι στο τραπέζι. Έλα, Ισαβέλα. Έλα και ήρθε η καρυδόπιτα με μέλι από τις μέλισσες. Πρώτα εσύ. Πολλά μου έχει πει ο Μαυρίκης για την καρυδόπιτα. Και δεν ξέρετε πόση όρεξη έχω να την δοκιμάσω κι εγώ. Σ' αρέσει η Μαυρίκη? Θαύμα δεν λέει τίποτα. Θα πρέπει να ανακαλύψουμε μια καινούργια λέξη για τα έργα της γιαγιάς. Τι σου έλεγα? Είχες δίκιο. Είναι σαν να μεταλαβαίνεις τον κάπο λάκκινο. Με λίγο κρασάκι κατεβαίνει καλύτερα. Έχουμε ένα παλιό γαλλικό κάτω στο κελάρι. Τα γαλλικά τα έχουμε πια βαρεθεί. Δεν έχουμε από εκείνο που φτιάχναμε στο σπίτι. Με μούστο και πορτοκαλόπουλο. Το γλυκό. Το δικό μου Γενοβέφα. Το δικό μου.
Δηλαδή δεν είναι κρασί, είναι λικέρ. Για γυναίκες μάλιστα, όμως σε αναστατώνει. Ίδιος Διαβολάκος, πιες το και θα δεις. Τι θα πεις κι εσύ? Απόψε θα πιω. Κι ό,τι θέλει ας γίνει. Και μη μου θυμώσεις, γιατί δεν θα βγάλεις τίποτα. Αυτό φοβάμαι. Ωραία, και να φέρω και το λικέρ. Μαυρίκη, να μου δώσει το δικό μου. Στην υγειά της πιο ευτυχισμένης βραδιάς της ζωής μου. Στην υγειά της πατρίδας σου, Ισαβέλα. Και εσύ, Γενοβέφα, όλοι όσοι βρίσκονται στο σπίτι της γιαγιάς είναι η οικογένεια. Ευχαριστώ πολύ. Στην υγειά σας. Στην υγεία. Καλώς ορίσατε. Λοιπόν, Δυνατό. Σωστή φωτιά. Θα μου δώσετε τη συνταγή ή είναι οικογενειακό μυστικό? για σένα τώρα πια δεν υπάρχουν οικογενειακά μυστικά. Έλα Γενοβέφα, πήγαινε και εσύ να πλαγιάσεις μάτια μου. Τι ώρα θα ετοιμάσω το πρωινό? Δεν έχουμε ορισμένη ώρα ποτέ. Ή κοιμόμαστε σαν ζώα μέχρι το μεσημέρι, ή σηκωνόμαστε το απόγευμα και πηγαίνουμε για μπάνιο στο ποτάμι. Πολύ ωραία. Καλό ξημέρωμα λοιπόν και καλώς ορίσατε. Καλώς Καληνύχτα. ήρθαμε, καληνύχτα. Θυμάσαι, τότε που πήγες ταξίδι στον Άγιο Λαβρέντιο. Εκεί δεν ήταν που σκάλιζε το όνομά μου στον κορμό του Δρύ. Εκεί. Θα ήθελα να σ' ακούω να μου το λες εσύ ο ίδιος. Να σου πω για την εκδρομή στη σαβέρα της λίμνης, σαν παραμύθι. Γύρω μας, τα κοπάδια από τα ελάφια μέσα στα έλαια. Και μέσα στην αφαιρετοσύνη, η θάλασσα. Η γλυκιά θάλασσα από τις λίμνες. Και τα βουνά, τα πανίξια, να χώνουν τις χιονισμένες τους κορφές στον ουρανό. Μα έχει βουνά εκεί που είναι οι λίμνες. Ο Μαυρίκιος είναι πάντα υπερβολικός. Το παραμικρό λοφάκι να δει θα το πει βουνό. Εντάξει, λοφάκι ήθελα να πω. Στη Νέα Σκωτία, όπως είναι όλο παιδιάδες, το παραμικρό ύψωμα φαίνεται πραγματικά βουνό. Ναι, αλλά η Νέα Σκωτία είναι στη Δύση. Τι έχει με τις 5 λίμνες που βρίσκονται στην άλλη άκρη. Ώστε είναι στη Δύση η Νέα Σκωτία. Εμένα θα μου πεις που είναι. Εμένα που σ' ακολουθούσα σε όλα σου τα ταξίδια. Πάνω στο μεγάλο άτλαντο του παππού μέρα με τη μέρα. Μεγάλη χωροκάδα. Μεγάλη, πολύ μεγάλη. Άλλο ένα ποτηράκι. Είναι οπωσδήποτε. Και εμένα. Εσένα. Και πώς πάνε οι δουλειές σου, Μαυρίκη? Ποιες δουλειές? Ποιες άλλες? Τα σπίτια σου, τα μεγάλα ξενοδοχεία που φτιάχνεις. Έφτιαξες και καμιά εκκλησία. Όχι, πολυοδομία μου. Κρίμα. Πόσο θα ήθελα να σε έβλεπα. Καταγιάνεσαι με τα προβλήματα της αρχιτεκτονικής των γοτθικών εκκλησιών. 1/3 λίθος, 2/3 ίερος. Αχ, πόσο βασανίστηκα με αυτό. Μα καλά, κάθισες και διάβασες αρχιτεκτονική. Και δεν καταλάβαινα πριν. Ωστόσο, ήταν ένας τρόπος να σε ακολουθώ από μακριά όταν έδινες εξετάσεις. Δεν θα το πιστέψεις. Ακόμα θυμάμαι μερικούς τίτλους. Ο σφαιρικός στόλος, ο εξαρτώμενος εκ 4 καμπύλων τριγώνων, οφείλει να έχει ιδίαν διάμετρον με την διαγώνιον του τετραγώνου του σχεδίου. Τι κοιτάς. Είναι λιγότερα είναι αυτά. Έτσι δεν είναι. Έτσι είναι. Εμένα ρωτάει, πρέπει να διαστήνει. Άλλο ένα ποτηράκι, Μαυρίκη. Πολύ ωραία. Και εμένα. Εσένα όχι. Αρκετά σου χτύπησε το κεφάλι ο γόνος. Πρέπει να προσέχεις. Το τελευταίο. Στα αλήθεια. Το τελευταίο. Φερδινάνδε. Φερδινανδούλη. Ένα δαχτυλάκι. Τόσο δούλη. Άντε τσιγκούνι. Λοιπόν, ο σφαιρικός στόλος εκ 4 καμπύλων τριγώνων, η γιαγιά είσαι καταπληκτική. Αν πήγαινες για γιατρός, θα είχα να κάνω με όλα τα μικρόβια του κόσμου. Για αστρονόμος, θα με έβλεπες με έναν μικρό σκούπο και με ένα τηλεσκόπιο τόσο μεγάλο. Όμως όχι. Η δουλειά που διάλεξες είναι η καλύτερη από όλες. Οι άντρες να χτίζουν σπίτια και οι γυναίκες να τα γεμίζουν. Ζήτω λοιπόν η αρχιτεκτονική. Ζήτω. Έλα, γιαγιά. Κουράστηκες, πρέπει να πλαγιάσεις. Απόψε. Να κοιμηθώ εγώ απόψε. Ύστερα από 20 χρόνια που περίμενα. Απόψε
Απόψε, ολάκερη αστυνομική δύναμη του Καναδά δεν θα κατάφερε να με βάλει να κοιμηθώ. Για το καλό σου, Ευγενία. Και τώρα θα μας παίξει κάτι η Ισαβέλα. Πόσο θα ήθελα να σ' ακούω να παίξεις εκείνη την παλιά μπαλάντα της Ιρλανδίας. My heart is waiting for you. Πώς? My heart is waiting for you. Έτσι δεν το λένε Εγγλέζικα. Oh, yes. Είναι το τραγούδι που μου αρέσει περισσότερο απ' όλα. Αυτό έπαιζε την ημέρα που σε γνώρισε ο Μαυρίκιος. Oh, yes, yes. Έλα λοιπόν, πάρε την κιθάρα, καλή μου. Μα καλά τώρα τρελάθηκες τελείως. Τέτοια ώρα θέλεις μουσική. Ξέρεις κιθάρα. Το πολερό τώρα παίρνει με το ένα δάχτυλο. Ουξίφωνα. Απόψε γελιά δεν γίνεται με τίποτα. Η Ισαβέλα είναι κουρασμένη από το ταξίδι. Α, καλύτερη ξεκούραση από τη μουσική δεν υπάρχει. Αύριο! Άλλη φορά! Γιατί όχι τώρα. Να σου πω. Γιατί κάθε φορά που η Ισαβέλα παίζει αυτή την μπαλάντα, κάτι κακό της συμβαίνει. Να το! Σου το είπα. Είσαι καλά? Δεν είναι κάτι. Το γυαλί. Έκοψες το χέρι σου. Όχι, μια κρατζουνιά μονάχα. Γρήγορα, ενόπνευμα και επίδεσμο. Γρήγορα. Άσε. Το κρασί και το μαντίλι. Το ίδιο. Έτσι. Μανούλα μου, σε πονάει? Όχι, δεν με πονάει. Και το μόνο που λυπάμαι είναι που θα μείνει η γιαγιά χωρίς μουσική. Δεν πειράζει. Άλλη φορά. Φερδινάνδε, βάλε ένα ακόμα ποτηράκι. Το τελευταίο. Το τελευταίο. Γιαγιά! Καλά, Ευγενία. Πήγαινε επιτέλους να ησυχάσεις. Δεν ήταν τίποτα. Τούτο το παλιόπαιδο που μου φέρε λύπες και χαρές. Όμως, φανταστείτε πως ζαλίστηκα. Να, μονάχα λίγη φαλούρα. Στο πρέπει να πλαγιάσω λοιπόν. Κόλαση. Αυτό ήταν το καλύτερο. Και αύριο συνεχίζουμε. Αύριο. Κοίτα να ξεκουραστείς και εσύ, Μαυρίκη. Ναι, γιαγιά. Σήμερα με κοροϊδεύει. Αν συνηθίσεις να διαβάζεις πριν κοιμηθείς, ξέρεις που είναι η βιβλιοθήκη. Θες κανένα βιβλίο? Τίποτα βιβλία αρχιτεκτονικής και ένα χάρτη του Καναδά. Έλα, πάμε Φερδινάνδε. Καλή νύχτα. Και για αύριο θα έχουμε την παλάτα της Ιρλανδίας, Και καλά όνειρα. Για να δούμε. Θα είστε άξιοι να ονειρευτείτε κάτι καλύτερο από αυτό που είστε. Πάλι καλά. Τα καταφέραμε. Μακάρι να τελειώνουν όλα εδώ. Ποτέ μου δεν ένιωσα χειρότερη αγωνία. Στα αλήθεια τούτη η γριά είναι επικίνδυνη. Έχει φοβερό μνημονικό. Τόσα χρόνια δεν σκεφτόταν τίποτε άλλο. Τι θα γινόταν η δύστιχη ξαφνικά μάθουμε την αλήθεια. Από εμάς δεν εξαρτάται. Πήγαμε στο χώρο και δεμένοι παρά να χορέψουμε. Και αύριο πάλι η ίδια κομμωδία. Ποιος πότε. Λίγες μέρες ακόμα. Ύστερα θα έρθει το ψεύτικο τηλεγράφημα. Θα μας καλούν επειγόντως. Και εδώ μένει για πάντα η ανάμνηση. Γιατί μου αναθέσετε αυτή τη δουλειά. Δεν μπορώ, Μαυρίκη. Δεν μπορώ. Τόσο πολύ φοβάσαι πια. Για εκείνη. Μπορεί να είναι πολύ ωραίο αυτό που κάνουμε. Όταν όμως τη βλέπω να μας κοιτάζεται σοφτισμένη σαν το μικρό παιδί, πρέπει να κάνω μεγάλη προσπάθεια για να μην της φωνάξω την αλήθεια. Να της ζητήσω συγγνώμη. Είναι πολύ σκληρό παιχνίδι. Αυτό που φοβόμουν. Η καρδιά μπαίνει στην κομμωδία. Έτσι όμως δεν κάνουμε τίποτα. Ό,τι μπόρεσε έκανα. Δεν φέρθηκα καλά. Στην αρχή ναι. Έτσι συνασταλμένη η ντροπαλή καθώς πήγες, η σκηνή των αναμνήσεων πολύ καλή. Όμως έπειτα, εκείνος ο λιγμός ανέπεσε στην αγκαλιά της. Δεν μπορούσα πια. Γιατί και εγώ ξέρω καλά τι είναι να ζεις μονάχη και να ελπίσεις. Αυτό δεσποινής πρέπει να το προσέξετε από την αρχή. Η τέχνη δεν γίνεται από εδώ. Γίνεται από εδώ. Εσείς δεν συγκινηθήκατε σε μια στιγμή. Η γνήσια συγκίνηση δεν είναι ποτέ καλλιτεχνική. Παράδειγμα, είδατε με τι βουλημία έφαγα την καρυδόπιτα. Αν είναι πράγμα που δεν μπορώ να υποφέρω, είναι το μέλι με τα καρύδια. Αυτό εγώ το λέω καλλιτεχνική συνείδηση. Εσένα σου άρεσε. Υπέροχη. Δικαίωμά σου. Κατάλαβα. Καθώς βλέπω έχω πολλά ακόμα να μάθω. Κάθοσα. Άρα θα τα καταφέρεις, Ισαβέλα. Γιατί εξακολουθείς να το λέει, Ισαβέλα, αφού κανείς δεν μας ακούει. Το όνομά μου είναι Μάρθα. Εδώ δεν είναι. Εδώ ζούμε άλλη ζωή και πρέπει να ξεχάσουμε ολότερα τη δική μας. Για να μην μπερδευτούμε.
Συγγνώμη, δεν ήξερα. Και για τη γλώσσα, πώς θα τα καταφέρουμε? Ποια γλώσσα? Με τα αγγλικά. Βλέπεις ότι η γιαγιά ξέρει. Και εγώ, όσο απαραίτητα κι αν είναι, δεν πιστεύω να άξει την απέτηση να τα μάθω μέσα σε μία νύχτα. Θα πρέπει να κάνεις μια προσπάθεια. Διότι τα αγγλικά έχουν γίνει μια γλώσσα τόσο σημαντική που ακόμα και οι ίδιοι Αμερικάνοι θα πρέπει να τα μαθαίνουν καλύτερα. Oh, yes. Κοροϊδεύεις. Το δάσκαλο. Θα ήταν εσφάλμα συγχώρητο και έλλειψη σεβασμού. Άσε τις ηρωνίες. Εσύ κάτι έχεις. Εδώ και λίγη ώρα έπαψες να με βλέπεις όπως πρέπει. Μοιάζεις άλλη. Μήπως εσύ έγινες άλλος για μένα? Άκου, Μαυρίκη. Την προηγούμενη φορά είπες ότι εκείνος ο άνθρωπος που έκανε τα πουλιά κελεδούσε καλύτερα από το αληθινό ειδόνι. Μιλούσε σοβαρά. Πολύ σοβαρά μάλιστα. Ένα απλό ζωάκι, όσο εξαιρετικό κι αν είναι, δεν μπορεί να παραβληθεί με έναν καλλιτέχνη. Πιστεύεις πως η τέχνη είναι σημαντικότερη από τη ζωή? Οπωσδήποτε. Παράδειγμα, για κοίταξε αυτή την αγριακλαδιά στο περιβόλι. Σήμερα αξίζει κάτι γιατί μας δίνει άντι και ίσιο. Ωστόσο αύριο, όταν πεθάνει, όπως πεθαίνουν τα δέντρα, σιωπηλά και όρθια, κανείς δεν θα τη θυμάται. Αν όμως την είχε ζωγραφίσει κάποιος σπουδαίος καλλιτέχνης, θα ζούσε αιώνια. Τίποτε άλλο? Όχι. Αυτό ήθελα να μάθω. Καληνύχτα. Μια στιγμή. Έως τώρα διόρθωσα μόνο τα λάθη σου. Θα ήταν δίκαιο να επενέσω και τις επιτυχίες σου. Είχα καμία επιτυχία? Πάλι καλά. Προπάντων μία. Το κόλπο για να μην παίξεις κιθάρα. Α, το χέρι μου που πληγώθηκε. Τα κατάφερα καλά? Ούτε εγώ δεν θα το είχα σκεφτεί έτσι. Αλήθεια όμως, με τι έκανες το έργο, με το ρούζ των χιλιών? Με το ρούζ των χιλιών. Το κατάλαβα αμέσως. Συγχαρητήρια. Μη! Τι έπαθες? Τίποτα, έχω νευριάσει. Στάσου. Κόπηκες τα αλήθεια. Δεν βρήκα τίποτε άλλο. Το ψέμα πρέπει κανείς να το φανταστεί. Πιο εύκολη είναι η αλήθεια. Καληνύχτα. Δεν θα μου θυμώσεις αν σου πω κάτι. Λέγε. Παρά έχεις καρδιά. Ποτέ δεν θα γίνεις αληθινός καλλιτέχνης. Ευχαριστώ. Είναι το πιο όμορφο πράγμα που μου είπες απόψε. Και εσύ. Δεν θα μου θυμώσεις να σου πω κι εγώ κάτι. Λέει. Αν κάποτε έπρεπε να χαθούν από τη γη στο πρόσωπο όλα τα δέντρα και να μείνει ένα μονάχα, εμένα θα μου άρεσε να ήταν αυτή η αγριακλαδιά. Συγχωρεμένη. Συγχωρεμένη. Καληνύχτα, Μαυρίκη. Καλό ξημέρωμα. Μάρθα Ισαβέλα. Θα μπερδεύονται οι γραμμές. Τι γύρευε? Τηλεοφόρο των αρωμάτων 2448. Φανταστείτε στην άλλη άκρη. Θέλω τίποτα, κύριε. Τίποτα, Φιλίτσα, ευχαριστώ. Να σας φέρω μαχαίρι και πιάτο. Ποτέ. Με το μαχαίρι και το πιάτο θα γινόταν τροφή. Ενώ έτσι είναι νεκρή φύση. Πώς? Τίποτα, Φιλίτσα, μπορείς να πηγαίνεις. Στο ρυθμό σας, κύριε. Ναι, καλημέρα, Ελένη. Τι κάνεις? Τίποτα νεότερο? Φαντάζομαι ότι ο Φίσορα το 8 θα είναι ευχαριστημένος με αυτά τα δύο ελληνικά καλάμια. Η αγαπημένη του γλώσσα. Τον παρακαλώ πολύ όμως να μην μιλήσει στα παιδιά για τον Παρθενώνα. Εδώ όλα βαίνουν καλώς. Όμως ήρθε η στιγμή να πέσει αυλαία. Ετοίμασέ μου ένα τηλεγράφημα. Στείλ' το μου αύριο το πρωί και το απόγευμα 2 πλαστά εισιτήρια αεροπλάνου. Τίποτα άλλο, Ελένη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα το πούμε αύριο. Γεια σου. Όχι, σου λέω ότι ενώ δεν θα είναι αδύνατο. Και όσο και να το σκεφτώ,
γινόταν εδώ πέρα. Υποπτευόσταν κι εσείς, Από την πρώτη κιόλας νύχτα. Μια λέξη, μια ματιά. Αλλά όλα μπορούσα να τα φανταστώ. Όχι όμως κι αυτό. Πού είναι η Ισαβέλα? θα της μιλήσετε? Τώρα κιόλας. Με έχεις για άνθρωπο που κάθεται και παραφυλάει πίσω από τις πόρτες για να μάθει την αλήθεια. Πού είναι η Ισαβέλα? Ότι είστε της ορτανσίας. Φώναξέ την. Για το Θεό, κυρία, σκεφτείτε το. Είπα να τη φωνάξεις. Ισαβέλα! Κορίτσι μου! Ισαβέλα! Έρχεται. Άφησέ μας μόνες. Με φωνάξατε? Για έλα πιο κοντά. Κοίταξέ με στα μάτια και απάντησέ μου. Τι μου κρύβεις τόσες μέρες τώρα? Εγώ. Κι οι δυο σας. Παιδιά. Μην κατεβάζεις τα μάτια. Απάντησε. Δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Καταλαβαίνεις και παρακαταλαβαίνεις. Και μην κάνεις την κουτί. Τι τρέχει με το Μαυρίκιο και με σένα? Σ' ό,τι αγαπάτε. Τι φαντάζεστε? Δεν είναι φαντασία, κόρη. Είναι η αλήθεια. Το πρωί, όταν η γεροβέφα σας ανέβασε το πρωινό, εσύ κοιμόσουν στο δωμάτιό σου μονάχα. Ο Μαυρίκιος κοιμόταν στο διπλανό δωμάτιο. Μπορείς σε παρακαλώ να μου εξηγήσεις τι σημαίνουν όλα αυτά? Α, για τα δωμάτια. Α, αυτό ήτανε όλο. Δεν καταλαβαίνω που βρίσκεις το αστείο. Ωστόσο, αυτό το νευρικό σου γέλιο ίσως κάτι να σημαίνει. Είναι γιατί σάπως να είχατε ανακαλύψει κάτι φοβερό. Α, ώστε σου φαίνεται λίγο. Δεν υπάρχει πράγμα πιο ανήθικο από τα αντρόγυνα που κοιμούνται χώρια. Μπορεί όμως να σημαίνει και κάτι ακόμα χειρότερο. Μια αγάπη που τέλειωσε. Όχι, όχι γιαγιά. Πώς σας πέρασε από το νου? Πώς να μην μου περάσει με αυτά που βλέπω? Δεν βλέπετε τίποτα. Αυτό που έγινε ήταν πως από το παράθυρο του περιβολιού έμπαιναν κουνούπια. Ο Μαυρίκιος δεν μπορεί να το υποφέρει. Και εσύ μπορείς? Τι αντρόγυνο είναι αυτό που μπορεί να το χωρίσει ένα κουνούπι? Δεν ήταν ένα, ούτε δύο, ούτε τρία. Ήταν, σας λέω, σωστή πληγή. Όταν εγώ είχα τα χρόνια σου, δεν με χώριζαν από τον άντρα μου ούτε οι 7 πληγές του Φαραώ. Πρέπει να μου υποσχεθείς πως δεν θα ξαναγίνει. Ένιωσες. Ωστόσο, δεν καταλαβαίνω τι σημασία μπορεί να έχει ο χωρισμός μιας στιγμής. Ήταν στα αλήθεια πολύ θλιβερό πράγμα. Να παρασταίνετε πως είστε ευτυχισμένοι για να με κάνετε εμένα να χαίρομαι. Όταν στα αλήθεια δεν νιώθετε έτσι. Πιστέψατε κιόλας πως εγώ και ο Μαυρίκιος δεν αγαπιόμαστε? Μπροστά μου, παραγαπιόσαστε ίσως. Όμως ύστερα, χτες, όταν πίνατε το τσάι σας στο περιβόλι, εγώ ήμουνα στο παράθυρο. Ούτε μια λέξη, ούτε μια ματιά, τίποτα. Αυτός συλλογιζόταν τις δουλειές του. Εσύ ανακάτευες στο τσάι με χαμηλωμένα μάτια. Όταν αποφάσισες να το πιείς, ήταν πια κρύο. Το να μην μιλάμε δεν σημαίνει τίποτα. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να βρίσκονται μαζί μια γυναίκα και ένας άντρας. Θα μπορούσες να μου ορκιστείς με το χέρι στην καρδιά ότι είσαι τέλεια ευτυχισμένη? Γιατί μου το ζητάτε αυτό? Δεν ξέρω. Είναι κάτι ανάμεσά σας. Σε καταλαβαίνω πως φοβάσαι μπροστά τους αν είναι αυτός που διατάζει. Όμως την αληθινή αγάπη δεν διατάζει κανείς. Υπάρχουν και οι δύο. Ο Μαυρίκιος είναι ανώτερός μου σε όλα. Κακό πράγμα να σκέφτεσαι έτσι. Το λέτε αυτό, γιατί δεν μπορείτε να φανταστείτε τι είναι ο Μαυρίκιος για μένα. Είναι κάτι παραπάνω από αγάπη. Είναι ολάκερη ζωή. Όταν τον γνώρισα ήμουν τόσο απελπισμένη. Πέρασε δίπλα μου με ένα μπουκέτο τριαντάφυλλα και με έναν καλό λόγο. Και αυτός ο λόγος μου έδωσε πίσω όλα όσα είχα χαμένα. Από εκείνη τη στιγμή το ένιωσα βαθιά μέσα μου ότι θα γινόμουν δική του για πάντα. Τι πειράζει τώρα ο Μαυρίκιος να με κοιτάζει, αφού μου μιλάει με τα μάτια μου? Δεν χρειάζεται να μας αγαπούν. Φτάνει να αγαπάμε εμείς για να είμαστε ευτυχισμένοι. Ευτυχισμένοι, παιδιά. Ευτυχισμένοι. Φτάνει, βρε παιδί μου. Φτάνει. Η αλήθεια είναι ότι στην αρχή ήμουν όλο ανησυχία. Γιατί νόμιζα ότι δεν τον αγαπάς αρκετά. Όμως τώρα σχεδόν φοβάμαι που βλέπω ότι τον αγαπάς τόσο πολύ. Αλλά από όλα αυτά μιλάς εκείνον. Ακούς? Μυστικά είχαμε πεθεράκια νύφη. Κακό για το σύζυγο. Γιατί φαντάζεσαι πως μιλούσαμε για σένα? Δηλαδή δεν υπάρχουν άλλα πράγματα στον κόσμο? Και βέβαια υπάρχουν. Και πολύ σπουδαία μάλιστα. Μπορώ να μάθω ποια είναι αυτά?
Δεν αξίζει τον κόπο. Γυναικείες δουλειές. Το φαντάστηκα. Είμαι σίγουρος πως θα μιλούσατε για χορέματα. Σίγουρα. Ο Θεός να σε έχει καλά, γέ μου, να μαντεύεις πάντα έτσι σωστά. Σου είπε κάτι η Ισαβέλα εναντίον μου? Το αντίθετο. Της έλεγα πόσο ευτυχισμένη είναι. Και να προσέχεις πως τις φέρεις από εδώ και μπρος, γιατί δεν είναι πια μονάχη. Είμαστε δύο. Άρε κόρη μου. Καλού κακού. Τι είναι αυτό? Για τα κουνούπια. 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 Αυτό που επινόησα. Γιατί το πρωί σε βρήκε και λογέχα να κοιμάσαι μονάχος στο διπλανό δωμάτιο. Αν τα την πατέρα. Τη μοναδική φορά που ξέχασα να κλειδώσω. Μη φοβάσαι. Διορθώθηκε το κακό. Είσαι σίγουρη μήπως υποπτεύτηκε τίποτα? Όχι. Μαζί σου μαθαίνει κανείς να λέει ψέματα με τόση φυσικότητα. Πολύ λεπτός τρόπος να με λες απατεώνα. Απατεώνα. Όχι. Επινοητικό. Ήταν επαγγελματικό κομπλιμέντο. Φαντάζομαι πως θα πέρασες άσχημα σήμερα. Όλα συνηθίζονται. Σου έχω όμως σπουδαία νέα. Αύριο το